Βασίλη, Έλα. τι κάνεις εκεί? Τρώω ρόδι από την Ερμιόνη. Βρε, δεν αφήνεις το ρόδι να πας να μου φέρεις να μου δείξεις καμιά καλαμαριέρα τώρα που έρχεται ο καιρός για καλαμάρια. Αλλά μια καλαμαριέρα που να έχει δουλευτεί και να είναι πετυχημένη θέλω. Μόλιξ Vintage. Διαχρονική καλαμαριέρα. 3,5. Τρεμεσάρα. Κάτι άλλο σε μικρότερο έχουμε? Έχουμε. Νουντ. Μόλιξ. Καινούργια καλαμαριέρα. Ειδικό ύφασμα. Κάτι άλλο? Καλό. Εύω. Ύφασμα και η μούρα. Όχι λα και η μούρα. Και η μούρα ύφασμα. Ωραίο. Κάτι άλλο? Καλό. Γιαμασίτα. Κάτι άλλο? Καλό. Κάτι σε γιοζούρι σου κάνει. Καλό είναι μωρέ, αλλά έχουμε και τίποτα άλλο? Dual mag. Τρομερή βολή. Μπράβο. Κάτι άλλο? Σου έχω έκπληξη. Σακούρα στην Grey. Σιλικονάτη σκληρή, full φόσφορος. 45 μοίρες. Ρε φίλε, ωραίο. Ωραίο. Αλλά δεν λες, έχουμε κάτι άλλο? Έχουμε και ελληνική. Φεντ. Τεκνοφίστ. Τρικολόρε. Πέφτει στο νερό και αλλάζει χρώματα. Ωραίος. Τι ωραίο στρας. Κάτι άλλο? Φιλαράκι, να δω λίγο το χεράκι σου. Λοιπόν, παρά αυτή που ταιριάζει με το πουκάμισό σου, 7 εταιρείες, 100 διαφορετικά χρώματα, ψάξε μόνος σου.